Λεφτά υπάρχουν. Τα βρήκαμε τα λεφτά. Τα φάγαμε όλοι μαζί. Δεν θα αυξήσουμε το ΦΠΑ. Την περαιτέρω αύξηση των ειδικών φόρων κατανάλωσης, τα επιδόματα Χριστουγέννων, Πάσχα και διακοπών περικόπτονται κατά 30%. Πρώτα απ' όλα δεν υπάρχει περίπτωση ούτε να φύγουμε από το ευρώ, ούτε να προσφύγουμε στις ανάγκες αυτές, όπως είπατε, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Δεν το έχουμε ανάγκη. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο έχει ήδη μπει στη διαδικασία. Σε σχέση με τα ακίνητα, ουσίας δεν χρειάζεται να γίνει άλλη παρέμβαση και κυρίως δεν χρειάζεται να γίνει άλλη παρέμβαση μέσω των λογαριασμών της ΔΕΗ. Δεν είναι οι λογαριασμοί της ΔΕΗ ο μοχλός για να εισπράττεις τέλη ή φόρους. Ένα ειδικό τέλος στην χτισμένη επιφάνεια, στην ακίνητη περιουσία που θα εισπραχθεί μέσω των λογαριασμών της ΔΕΗ. Είναι ευκαιρία για τον τόπο. Είναι ευτυχία για τον τόπο. Εικόνες σοκ. Περίπου 20 άνθρωποι παλεύουν για τη μερίδα τους, για το βραδινό τους, πάνω από τους κάδους σκουπιδιών σε σούπερ μάρκετ. Είναι ευκαιρία για τον τόπο. Άστε για το μικρό τα κράστα, για το παιδάκι, άστε για το παιδί τα κράστα. Υπηρετούμε δύο τελείως διαφορετικές αντιλήψεις. Δεν διαφωνούμε όμως με τους στόχους της σύγκλησης. Τώρα αν θέλει συγκυβέρνηση για άλλο λόγο δεν με ενδιαφέρει. Δεν πρόκειται να δεχθώ συγκυβέρνηση. Ας γνωρίζουν ότι δεν πρόκειται να δεχτώ συμπράξεις με όσους υποστήριξαν το μνημόνιο. Η νέα δανειακή σύμβαση έχει γίνει αναπόφευκτη και πρέπει να διασφαλιστεί. Ούτε και βεβαίως θα συνενέσω σε θεόσταλτες εξωθεσμικές λύσεις. Η νέα δανειακή σύμβαση πρέπει να πάψει να αποτελεί εκκρεμότητα για την Ελλάδα. Θα συγκυβερνήσουμε σε τι, στο λάθος? Η έκτη δόση πρέπει να ξεμπλοκάρει το ταχύτερο. Θα δεχθεί ο λαός ερήμην του νέες συμφωνίες που τέθηκε σε αμφισβήτηση και η έκτη δόση που ήταν ως προχθές δεδομένη. Και αν εμείς συμφωνούσαμε εκ των υστέρων με το λάθος, θα έπαβε τάχα να είναι λάθος? Ζητώ το σχηματισμό προσωρινής μεταβατικής κυβέρνησης. Αυτό το εγγυώμαι προσωπικά. Νέα Δημοκρατία είναι εγγύης. Αττικής, Παπανδρέου Γιώργος. Ναι σε όλα. Πάρκαλος Θεόδωρος. Ναι σε όλα. Το προσωπικό μου πόνο. Δεν κοιμήθηκα άλλο το βράδυ. Παιδιά, θα πάμε στο όχι. Και το βράδυ αρχίσω και ψάχνω. Τι έρχεται? Κλαίγοντας η συνείδησή μου, πήγα και ψήφισα τον ναι. Δίνουμε ψήφους σε μια κυβέρνηση η οποία δέχεται να ορίζει η Γερμανή καγκελάριος εχθές ειδικό υφυπουργό επί της Ελλάδος. Δηλαδή ουσιαστικά στρατιωτικό διοικητή του κύριο Φούχτερ. Ο κύριος Φούχτερ θα είναι ο κολλητός της κυρίας Μέρκελ που θα ελέγχει την πατρίδα μου, που θα ελέγχει τη χώρα μας, που θα ελέγχει τη δημοκρατία. Το ξέρω κύριε, εσείς έχετε υποταγή, έχετε προσκυνήσει. Θέλετε να σώσετε ό,τι μπορείτε από τους κομπίδες και τις απάτες που κάνετε. Αλλά δεν έχετε δικαίωμα, εδώ υπάρχει ελληνική σημαία. Αυτή η χώρα έχει βουλή και δημοκρατία. Δεν μπορεί να δεχτεί έναν υφυπουργό. Να πάτε στο δίστομο και να πείτε στους κατοίκους του διστόμου και στους απογόνους των εκτελεστέντων, εσείς που τους παραμυθιάζατε από την ΚΕΣΕ σαν ψευτοσυνδικαλιστής, και να τους πείτε ότι εμείς βάλαμε τον κύριο Φούχτερ σαν υφυπουργό Γερμανό. Να τους πείτε ότι ο κύριος Ράιχμπάχερ θα κάνει κομμάτι στην πατρίδα μας. Μας πάει στο αγγλικό δίκαιο, καταργεί την εθνική κυριαρχία και οδηγεί μετά τη χρεοκοπία που την ανακοίνωσε μάλιστα σήμερα η Τράπεζα της Αγγλίας στην κατάσχεση της δημόσιας και της ιδιωτικής περιουσίας. Εδώ δεν πρόκειται για πολιτική απόφαση, συνάδελφοι. Εδώ πρόκειται περί παράδοση της χώρας. Δεν με ενδιαφέρουν ούτε οι κομματικές ταυτότητες, δεν με ενδιαφέρουν ούτε οι λίστες, δεν με ενδιαφέρουν ούτε τα οφίτσια. Όπως πρέπει να μας ενδιαφέρει όλους, είναι η πατρίδα μας πρέπει να μας ενδιαφέρει. Ας αφήσουμε τους νεοφιλελεύθερους και τους προσκυνημένους και εκείνους που έχουν γονατίσει τις αγορές να πάνε μαζί και ας ενωθούμε οι υπόλοιποι. Από όπου και αν ανήκουμε, από το Κομμουνιστικό Κόμμα, από το ΣΥΡΙΖΑ, τη Νέα Δημοκρατία, από το ΠΑΣΟΚ. Ας διασφαλίσουμε το αύριο της πατρίδας μας και των παιδιών μας. Δεν υπάρχουν περιθώρια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουμε δώσει όρκο. Θυμηθείτε.
και των παιδιών μας. Δεν υπάρχουν περιθώρια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουμε δώσει όρκο, θυμηθείτε το.